Τι σημαίνει αυτό, ρε παιδιά, τι είναι η γάζα? Η γάζα είναι το έργο μεταξύ δύο φύλων. Τι εννοούμε μηχανικά? Με τη λέξη μηχανικά εννοούμε ότι δεν υπάρχει χημικός τρόπος σύνδεσης, δεν υπάρχει συμπολιτός τρόπος σύνδεσης, δεν υπάρχει χημικός ή φυσικός, είναι απλά μηχανικά. Δηλαδή με τεχνικό τρόπο, με βίσματα, με ντίζες, με ούπες, με βίδες, έρχονται και ενώνονται αυτά μηχανικά. Δηλαδή δεν γίνεται κάποιο πονίαμα, δεν υπάρχει κάποια συγκόλληση με κάποιο πονίαμα. Αυτό για αυτόν τον λόγο λέγεται και ξυναδόμηση. Γιατί δεν χρειάζεται να λερώσεις, δεν πρέπει να πάρεις νερό από την νοικοκυρά για να κάνεις γλυσσανίδες. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Αν θες να στηρίξεις το κανάλι, κάτω αριστερά κάνε εγγραφή. Αλλιώς, κάνε ταυτόχρονα πάνω το καμπανάκι για να βλέπεις τα καινούργια βίντεο, ώσπου να κάνεις εγγραφή. Τα λέμε τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Μέχρι τότε να είσαι καλά. Σε χαιρετώ.